Ο ενδιάμεσος φορέας διαχείρισης Δεσμός Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, εταίρος του ενδιάμεσου φορέα του επιχειρησιακού προγράμματος Ανταγωνιστικότητα και Επιχειρηματικότητα 2007-2013, η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ως ενδιάμεση διαχειριστική αρχή και διεύθυνση του αναπτυξιακού προγραμματισμού, καθώς επίσης και το επιμελητήριο Καβάλας, διοργάνωσαν ενημερωτική συνάντηση με θέμα την ενίσχυση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στους τομείς μεταποίησης, τουρισμού, εμπορίου και υπηρεσιών. Πολύ σοβαρά προγραμματισμένο. Δεν είναι ένα τσουβάλι με χρήματα που βάζουμε το χέρι μας και το παίρνουμε. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή σε ό,τι κάνετε, διότι υπάρχει κίνδυνος και να επιστραφούν χρήματα πίσω και να έχετε άλλα τρεξίματα. Γνωρίζετε καλά ότι η χώρα μας βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Αυτά τα προγράμματα τα περιμέναμε όλοι μας, όλοι οι επιχειρηματίες και οι ενδυνάμοι επιχειρηματίες, διότι βλέπω ότι υπάρχει αρκετός νέος κόσμος και αυτό είναι θετικό. Ψάχνετε ο νέος άνθρωπος σήμερα, δεν βολεύεται ίσως με την μονιμότητα του δημοσίου, γιατί και το δημόσιο έτσι όπως έγινε δεν άξιζε τον κόπο. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε σαν μια ευκαιρία ότι κάτι μπορούμε να κάνουμε, αλλά κάτι το οποίο το χρειαζόμαστε και το έχουμε μελετήσει σωστά. Αυτά τα προγράμματα λοιπόν δίνουν ρευστότητα καταρχήν σε επιχειρήσεις, επενδύσεις, οι οποίες επενδύσεις τα τελευταία 4 χρόνια δεν υπάρχουν στη χώρα μας και μέσω των επενδύσεων προσδοκούμε να καταπολεμηθεί η ανεργία. Είναι σήμερα μαζί μας λοιπόν εδώ καταρχήν ο Γενικός Γραμματέας της ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Γιαννακίδης, έχει καταργηθεί ο όρος της Γενικός Γραμματέας, σωστά. Είναι η Διευθύντρια Ανάπτυξης και Προγραμματισμού, η κυρία Κούρου. Είναι ο αναπληρωτής διευθυντής, ο κύριος επίσης Αναπτυξιακού Προγραμματισμού της Περιφέρειας, ο κύριος Γρηγοριάδης. Και φυσικά ο κύριος Στάνος Παπα-Νικολάου από το Δεσμό. Ο Δεσμός είναι μια εταιρεία στην οποία μετέχουν όλα τα επιμελητήρια της Περιφέρειας. Είναι σαν ενδιάμεσος φορέας που χρησιμοποιούμε σε πάρα πολλά προγράμματα. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στο επιμελητήριο, όχι μόνο για αυτό το πρόγραμμα, για οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα θέλετε. Έχουμε άλλωστε την τύχη στο επιμελητήριο Καβάλας να φιλοξενούμε το Enterprise Europe Network. Είναι αυτό το πρώην ευρωπαϊκό δίκτυο πληροφοριών, από το οποίο μπορείτε να αντλήσετε πάρα πολλές πληροφορίες. Καλησπέρα, παιδιά. Και κάνω τη χρήση, παιδιά, γιατί βλέπω εξαιρετικά νέο κόσμο. Άρα η οποιαδήποτε λεκτική υπέρβαση πολιτική που δημιουργεί απέχθεια θα προσπαθήσω να την αποφύγω στο σύντομο χαιρετισμό. Να δηλώσω με πολύ μεγάλη σαφήνεια και με ακριβολογία ότι το ιστορικό διακύβημα της πατρίδας μας αυτό το χρόνο είναι η ρηξικέλευθη αναδιόρθωση και η παραγωγική ανασυγκρότηση. Δεν υπάρχουν άλλες λύσεις. Η χώρα ή καταραίει ή βρίσκει βηματισμό. Θέλω να σας παρακαλέσω πολύ να εμπιστευτείτε τη γηγενή θεσμική κοινωνία. Εμείς δεν αποτελούμε ανακύκλωση της κεντρικής πολιτικής σκηνής. Προσπαθήσαμε πριν από 8 μήνες σε πλήρη συνεργασία με όλο τον επιμελητηριακό κόσμο να αρθρώσουμε το δικό μας λόγο για το μικρομεσαία επιχείρηση. Αξιολογώντας ότι τοπική οικονομία σημαίνει μικρομεσαίο. Ανελήφθη λοιπόν μια πανελλαδική πρωτοβουλία να πείσουμε την τότε κεντρική πολιτική σκηνή ότι εμείς έχουμε τη δυνατότητα να εχωρίσουμε μέσα από το ΕΣΠΑ, μέσα από το Περιφερειακό Επιχειρησιακό Πρόγραμμα, ένα αρκετά σημαντικό ποσό για να βοηθήσουμε τις μικρομεσαίες. Αν τότε είχαμε εισακουστεί, σήμερα θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για έναν καινούριο κύκλο. Και λέω ανελήφθη πρωτοβουλία γιατί έχουμε ένα εξαιρετικό ανθρώπινο δυναμικό το οποίο θα το δείτε στην πορεία. Έχουμε μια υποστηρικτική δομή του επιμελητηριακού κόσμου που λέγεται Δεσμός και υπάρχει εκπεφρασμένη βούληση της περιφέρειας και των επιμελητηρίων να εχωρίσουμε πόρους. Έστω και αργοπορημένα, σήμερα λοιπόν πάρησατε όλοι εδώ για να βοηθήσουν τους νέους επιχειρηματίες ή τις υφιστάμενες επιχειρήσεις στην αγωνία τους πώς θα αντέξουν σε αυτή την κατρακύλα. Είναι εύκολο, αλλά είναι και δημαγωγικό να διαπιστώνουμε μόνο ότι η χώρα καταραίει, ότι η φτώχεια διαχέεται σε όλη την κοινωνική διαστραμμάτωση, πέρα όμως από την εσωστρέφεια που ανακυκλώνει μια μιζέρια και δεν πρόκειται ποτέ έτσι να αναστραφεί το κλίμα της οικονομίας, θα πρέπει να δούμε και ποια είναι η επόμενη μέρα. Την παρουσίαση για την ενίσχυση μικρομεσαίων επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται
στους τομείς μεταποίησης, τουρισμού, εμπορίου υπηρεσιών στο πλαίσιο των περιφερειακών επιχειρησιακών προγραμμάτων. Θα δούμε τον οδηγό του προγράμματος, τον σκοπό του προγράμματος, τους φορείς υλοποίησης, τον ρόλο των περιφερειών, τους επιλέξιμους φορείς, τις τυπικές προϋποθέσεις συμμετοχής για τις επιχειρήσεις, τα όρια του προπολογισμού, την δημόσια επιχορήγηση, το καθεστώς ενίσχυσης, την έναρξη επιλεξιμότητας των δαπανών που είναι πολύ σημαντικό, τα ποσοστά της δημόσιας επιχορήγησης, τις επιλέξιμες δαπάνες, τη διάρκεια υλοποίησης του προγράμματος, την διαδικασία υποβολής των προτάσεων, την διαδικασία της αξιολόγησης, τα κριτήρια της αξιολόγησης και μετά θα περάσουμε για την ολοκλήρωση των έργων, την παραλαβή, την καταβολή της δημόσιας χρηματοδότησης και σε ένα πολύ βασικό θα δούμε τα πλεονεκτήματα του προγράμματος που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα. Να σας πω δύο λόγια για τον ΕΦΑΠΑΕ, ότι είναι ένας ενδιάμεσος φορέας του επιχειρησιακού προγράμματος ανταγωνιστικότητα και επιχειρηματικότητα. Είναι μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία ιδρύθηκε το 2009 από 7 εταιρείες ενδιάμεσους φορείς που ήταν στο τρίτο κοινωνικό πλαίσιο. Σκοπός λοιπόν της εταιρείας είναι η παροχή προς την αναθέτουσα αρχή, την ΕΙΔΕΠΑΕ, υψηλής ποιότητας υπηρεσιών διαχείρισης δράσεων του